για να το σώσει. Αδάμ, Αδάμ που ή, της φωνής σου άκουσα Κύριε και εκρύβην, ότι γυμνός ημί. Βέβαια, ο Αδάμ έριξε την ευθύνη στην Εύα και στο τέλος και οι δύο στο Θεό, και αυτό στάθηκε ο λόγος προκειμένου οι πρωτόπλαστοι να βγουν από την Εδέμ. Σήμερα είδαμε τη μοναχική ζωή στην πράξη. Είδαμε ότι η μοναχική ζωή δεν είναι τεμπελιά όπως νομίζουν μερικοί, αλλά είναι ένας αγώνας καθημερινός κάτω από την υπακοή του γέροντα, και όλα γίνονται με την ευλογία του γέροντα. Είδαμε ότι στο περιβόλι της Παναγίας μας ζουν υπέροχοι άνθρωποι. Άνθρωποι του Θεού, άνθρωποι της αγάπης, άνθρωποι οι οποίοι δεν κρατούν τίποτε για τον εαυτό τους, αλλά ό,τι έχουν το προσφέρουν στους αδελφούς και στους προσκυνητές, οι οποίοι είναι πολλοί σε όλα τα μοναστήρια. Νομίζω ότι η ταινία αυτή είναι σταθμός για την Ορθοδοξία. Όπως είπε και ο πατέρας Αλέξανδρος εδώ, ότι καθόλου απίθανο να μεταφραστεί και σε μια άλλη γλώσσα, το οποίο ευχόμεθα να γίνει αυτό και θα γίνει, γιατί είδαμε ότι όλα παρουσιάστηκαν τόσο φυσικά και τους μοναχούς δεν τους δωρίζεται τίποτε. Αυτό θέλω να πω. Οι μοναχοί ξυπνάνε από τη νύχτα, από φυλακής πρωίας μέχρι νυκτός, και το κύριο έργο των μοναχών είναι η προσευχή. Αυτό είναι το κύριο έργο των μοναχών, η προσευχή. Και από εκεί και πέρα η διαπονία για τους αδελφούς. Ευχαριστούμε και πάλι τον πατέρα Αλέξανδρο για αυτήν τη μοναδική ευκαιρία που μας έδωσε, και θέλω να πιστεύω ότι θα κάνετε και κάτι άλλο. Θα μας, αν θέλει ο καλός Θεός, μακάρι, ώστε να ξαναέρθετε εδώ στην αίθουσα του Επισκοπείου μας και να μας παρουσιάσετε και κάτι το οποίο εσείς θα κρίνετε ότι μπορεί να οικοδομήσει τις ψυχές μας. Σας ευχαριστούμε και σας αγαπούμε πολύ.